ένα βίντεο της σειράς Rank Machine. Είμαι ο Πάνος Αντίπας και σε κάθε επεισόδιο σου παρουσιάζω τη δισκογραφία ενός από τα πολύ αγαπημένα μου συγκροτήματα της rock μουσικής, ταξινομημένη από το λιγότερο αγαπημένο μου άλμπουμ τους προς το υπερβολικά αγαπημένο μου άλμπουμ τους. Με πολύ μεγάλη χαρά σε αυτό το επεισόδιο θα σου παρουσιάσω τη δισκογραφία των Arctic Monkeys και η χαρά μου έγκυται στο ότι θεωρώ ότι είναι ένα από τα καλύτερα και μεγαλύτερα συγκροτήματα του καιρού μας. Είναι μια φανταστική μπάντα, όλη τους η δισκογραφία είναι εξαιρετική. Οι Arctic Monkeys είναι 4 τρελά αγόρια από το Sheffield της Αγγλίας, Alex Turner φωνή και κιθάρα, Jamie Cook στη δεύτερη κιθάρα, Nico Miley στο μπάσο και ο Matt Helder στα drums. 7 συνολικά studio albums, μου αρέσουν όλα, το κάθε ένα με διαφορετικό τρόπο, για διαφορετικό λόγο. Προφανώς κάποια μου αρέσουν περισσότερο, κάποια λίγο λιγότερο. Από τα 7, τα 6 ανά 2 τα βλέπω κάτι σαν δίδυμα αδερφάκια, μόνο το ένα ξεφεύγει ηχητικά τελείως από όλα τα υπόλοιπα, αλλά πάμε να τα δούμε όλα ευθύς αμέσως ένα-ένα και όποιος έχει αντίρρηση πολύ ευχαρίστως, περιμένω τα σχόλια ακριβώς από κάτω από το βίντεο για διαδικτυακή κουβεντούλα. Suck and See του 2011 για μένα είναι ο μεγαλύτερος, ο φώτερος, πιο σκοτεινός και πιο νερόβραστος αδερφός του Humbug. Οι νερόβραστες τύπου νοσταλγικές μπαλάντες όπως τα Seas Thunderstorms και το Love is a Laser Quest ποτέ δεν με κέρδισαν όσο οι αντίστοιχες στιγμές του Humbug. Τα singles του άλμπουμ, το Black Trickle, το The Hellcat Spangled Shalalala, το Don't Sit Down, Cause I've Moved Your Chair και το Suck It and See είναι μεν ψιλοσυμπαθητικά τραγουδάκια, εκτός όμως του ότι τα περισσότερα έχουν πολύ αστείους τίτλους. Είναι και τα χειρότερα singles που υπάρχουν σε δίσκο των Arctic Monkeys και έχουν και μία essence από 60's που ακούγονται κάπως οπισθοδρομικά. Επιπλέον αρκετά από τα riffs αυτού του άλμπουμ μου θυμίζουν τους Smiths, που όχι απλά δεν μου αρέσουν αλλά μου προκαλούν και αναφυλαξία. Φυσικά και υπάρχουν κάποιες πολύ δυνατές στιγμές στο άλμπουμ και που μου αρέσουν πάρα πολύ, όπως τα εντελώς progressive Brick by Brick και το Library Pictures, καθώς επίσης και ένα τραγουδάκι που μου αρέσει πάρα πολύ είναι και το τελευταίο τραγούδι του άλμπουμ, το That's Where You Are Wrong. Αλλά δεν αρκούν αυτά για να το ξεκολλήσω από την τελευταία θέση, χωρίς σε καμία περίπτωση να σημαίνει ότι είναι κακό άλμπουμ ή ότι δεν μου αρέσει. Επίσης κάπου διάβασα ότι το Suck It and See είναι το White Album των Arctic Monkeys και αυθόρμητα μου βγήκε μια κραυγή γέλιου, αλλά βέβαια αυτά είναι καθαρά προσωπικές εκτιμήσεις του καθενός, έτσι όπως τις αισθάνεται ο ίδιος. Το Humbug του 2009 είναι το τρίτο άλμπουμ των Arctic Monkeys και είναι αυτό το άλμπουμ που έρχεται να κεφαλαιοποιήσει το γεγονός ότι οι Arctic Monkeys είναι ένα πολύ σπουδαίο group και ότι τίποτα δεν ήταν τυχαίο από το σούσουρο που δημιουργήθηκε με τα δύο πρώτα τους άλμπουμς. Το Humbug είναι σε λίγο πιο χαμηλές ταχύτητες από τα δύο πρώτα, βρίσκει τους Monkeys να εξερευνούν νέα στιλιστικά μονοπάτια, όχι βέβαια και πολύ διαφορετικά σε σχέση με τα δύο πρώτα άλμπουμς. Είναι λίγο πιο πειραματικό, λίγο πιο ψυχεδελικό, αρκετά πιο σκοτεινό και αρκετά πιο stoner, μιας και είναι ξεκάθαρη η επιρροή του παραγωγού του άλμπουμ, του Josh Homme, του frontman των Queens of the Stone Age. Απίστευτα ποιοτικό και ισορροπημένο άλμπουμ, καταπληκτική και ολοκληρωμένη συλλογή κομματιών με τις πολύ δυνατές στιγμές του όπως τα My Propeller, τα Crying Lightning, το Potion Approaching και το Pretty Visitors, με τις πολύ πιο ιδιαίτερες και συναισθηματικές στιγμές του όπως τα Secret Door, Cornerstone και το Dance Little Liar, χωρίς να υστερεί κανένα από τα υπόλοιπα. Πραγματικά θα ήθελα να βάλω το The Cars σε αρκετά ψηλότερη θέση. Είναι το τελευταίο δισκογραφικό πόνημα του group που κυκλοφόρησε το 2022. Είχε αρχικά αποτύχει να με εκπλήξει είτε θετικά είτε αρνητικά, γιατί ήμουν ήδη υποψιασμένος από το προηγούμενο άλμπουμ, από το Tranquility
Base Hotel and Casino. Όσο πιο πολύ το ακούω όμως, τόσο πιο πολύ μου αρέσει και τόσο πιο πολύ το εκτιμάω. Το The Car, λέει ο James Ford, έχει μια αξιοζήλευτη παραγωγή με ενορχιστρώσεις από έγχορδα, αλλά ως προς αυτό, προς το παρόν, οι Tindersticks δεν πρέπει να αρχίζουν να ανησυχούν. Στα I ain't quite where I think I am και Jet Skis on the Mode εισάγουν μια ιδέα από funk και rhythm and blues ρυθμούς της Φιλαδέλφια, χωρίς να σημαίνει ότι μπορούν να έχουν το ίδιο πιστικά όπως κάποιοι άλλοι Young Americans. Στο Sculpture of Anything Goes αγγίζουν την ηλεκτρόνικα αρκετά ικανοποιητικά, γενικά όμως έχω την αίσθηση ότι το άλμπουμ απευθύνεται σε ηλικίες μεγαλύτερες από αυτές που είναι ήδη Arctic Monkeys, όπως επίσης έχω την αίσθηση ότι ο Alex Turner και η παρέα του εγκατέλειψαν πολύ γρήγορα τις indie post-punk γκαραζοεναλλακτικές καταβολές τους για τα πολυτελή ξενοδοχεία και τα vintage αυτοκίνητα, και οι πιτσιρικάδες από το Sheffield μουσικά μεγάλωσαν ίσως πολύ πιο γρήγορα από την ώρα τους, γιατί αν στα 37 τους παίζουν ό,τι παίζουν στο The Car, αδυνατό να φανταστώ τι θα παίζουν στα 50 τους. Overall, είναι το The Car ένα κακό άλμπουμ? Προφανώς και η απάντηση είναι ένα τεράστιο όχι. Είναι κάτι το συγκλονιστικό? Επίσης η απάντηση είναι ένα μεγάλο όχι. Και τώρα θα μου πεις, μα καλά ρε Πάνο, είναι δυνατόν να θεωρείς το Suck It and See και το Humbug, ακόμη και το The Car, χειρότερα albums από το Tranquility Base Hotel and Casino? Η απάντηση είναι πως δεν τίθεται αν είναι καλύτερο ή χειρότερο. Είναι άλλης κατηγορίας album. Είναι το ότι το έχω ας πούμε σε μεγαλύτερη εκτίμηση. Και αν το θέλεις είναι και ένα άλμπουμ που απευθύνεται σε πολύ πιο όρημα και μεγαλύτερα παιδάκια από τα πρώτα τους άλμπουμ. Γιατί όπως και να το κάνουμε, και εγώ έχω οριμάσει αρκετά περισσότερο σε σχέση με τα παλιότερα τα χρόνια και διαφορετικά πλέον ακούω, λαμβάνω και εκτιμάω κάποια άλμπουμς. Ναι, λοιπόν, μπορείς να το κατηγορήσεις ότι είναι το πιο απρόσμενο, το πιο παράξενο, ίσως και το πιο μονότονο, προφανώς και το πιο μη Arctic Monkeys άλμπουμ έως εκείνη τη στιγμή. Μουσικά όμως είναι ένα πάρα πολύ δουλεμένο άλμπουμ. Το group μαζί με τους όποιους καλεσμένους του παίζει απίστευτα πράγματα. Είναι πολύ δημιουργικό και πολύ συναρπαστικό άλμπουμ με τη δική του εσωτερική λογική. Ουσιαστικά πρόκειται για ένα concept άλμπουμ. Tranquility Base ήταν η τοποθεσία στη Σελήνη όπου τον Ιούλιο του 1969 οι άνθρωποι προσγειώθηκαν και περπάτησαν για πρώτη φορά σε ουράνιο σώμα εκτός της γης. Ο Alex Turner λοιπόν χρησιμοποίησε ως κόνσεπτ αυτή την τοποθεσία, σχεδίασε μόνος του ένα πολυτελές ξενοδοχείο με καζίνο, το φύτεψε στη συγκεκριμένη τοποθεσία, έστησε 11 ιστορίες γύρω από αυτό και το έκανε το έκτο άλμπουμ των Arctic Monkeys. Ο μέγας στοχαστής, ποιητής και συγγραφέας Charles Bukowski είχε πει ότι κάποιοι άνθρωποι αγαπούν αυτό που κάνεις, κάποιοι άλλοι μισούν αυτό που κάνεις, να είσαι σίγουρος όμως ότι οι περισσότεροι δεν δίνουν δεκάρα για αυτό που κάνεις. Όπως επίσης είχε πει ότι και το να κάνεις ένα βαρετό πράγμα με στυλ είναι τέχνη. Προσωπικά σέβομαι απόλυτα την τέχνη του Alex Turner, όπως και τον ίδιο τον Alex φυσικά. Τον θεωρώ μια από τις μεγαλύτερες διάνοιες, μια από τις μεγαλύτερες μουσικές διάνοιες του καιρού μας. Γιατί αν δεν είναι ο Alex Turner μουσική διάνοια, τότε πραγματικά ποιος είναι? Τώρα, αυτό που δεν μπορώ να ξέρω είναι το σε ποιους από τους παραδοσιακούς οπαδούς των Arctic Monkeys άρεσε αυτό το άλμπουμ, όπως επίσης δεν μπορώ να ξέρω πόσους καινούριους οπαδούς προσιλήτησαν οι Monkeys με τούτο εδώ, με το Tranquility. Μέχρι να πάρω μια απάντηση λοιπόν για όλα τα προηγούμενα, η οποία εδώ που τα λέμε δεν μου είναι και τόσο απαραίτητη. Προσωπικά θεωρώ το Tranquility Base Hotel and Casino ένα πολύ σπουδαίο άλμπουμ, απλά το πρόβλημά του, μάλλον δεν είναι πρόβλημα, το θέμα λοιπόν με το Tranquility είναι αν σε ενδιαφέρει να ακούσεις ένα τέτοιο μουσικό έργο από ένα group σαν τους Arctic Monkeys, ή τι πραγματικά θέλεις να ακούσεις και τι σου ταιριάζει κιόλας από ένα group όπως οι Arctic Monkeys. Παρεπιπτόντως, μην ψάξεις να βρεις κάποια singles ή κάποια τραγούδια που ξεχωρίζουν από αυτό εδώ το άλμπουμ. Ακούγεται ολόκληρο μονορούφι, γιατί είναι
άλμπουμ. Flicking through a little book of sex tips. Remember when the bars were all electric. And now when she told she's gonna get Favorite Worst Nightmare του 2008, το δεύτερο άλμπουμ των Arctic Monkeys, το δεύτερο άλμπουμ που κάθε ροκ συγκροτήματος είναι πάντα πάρα πολύ σημαντικό για το ποια θα είναι η δυναμική του και είναι και αυτό που θα δείξει προς τα που πάει το πράγμα. Για τους Monkeys, το δεύτερο τους άλμπουμ είναι μεν ό,τι πιο αντάξιο θα μπορούσε να είναι σε σχέση με το πρώτο τους, το οποίο δημιούργησε και τεράστιες προσδοκίες, αλλά απ' την άλλη είναι και τόσο ίδιο με αυτό που προφανώς δεν προκάλεσε και την ίδια έκπληξη με τον ντεμπούτο. Θα μπορούσα να το παρομοιάσω δηλαδή κάτι σαν το Communique των Dire Straits σε σχέση με το ομώνυμο τον ντεμπούτο τους. Από εκεί λοιπόν που σταμάτησε το Whatever People Say I Am, That's What I'm Not, με το A Certain Romance συνεχίζει το Favorite Worst Nightmare με το Brian Storm, το Teddy Picker, το D is for Dangerous, το If You Were There Beware και το 505, ενώ τα Fluorescent Adolescent και το Do Me A Favor είναι από τα καλύτερά μου των Arctic Monkeys. Θα μπορούσα να πω ότι το δεύτερο τους άλμπουμ είναι λίγο πιο φιλόδοξο από το πρώτο, είναι λίγο πιο συναισθηματικά φορτισμένο ειδικά σε κομμάτια όπως το Only Ones Who Know, και ήταν και αντίστοιχα εμπορικά επιτυχημένο. Την πρώτη κιόλας εβδομάδα κυκλοφορίας του πούλησε πάνω από 227.000 αντίτυπα, στην Αγγλία βέβαια, πηγαίνοντας κατευθείαν στο νούμερο 1 των UK Album Charts. Από τότε έγινε 4 φορές πλατινένιο στο Ηνωμένο Βασίλειο, ενώ το 2008 για δεύτερη φορά κολλητά οι Arctic Monkeys κέρδισαν στα Brit Awards στην κατηγορία καλύτερο βρετανικό άλμπουμ. AM προφανώς σημαίνει Arctic Monkeys, σημαίνει όμως και Amplitude Modulation που τη γνωρίζουμε ως την παλαιότερη τεχνική διαμόρφωση σήματος για τη μετάδοση ήχου σε ραδιοφωνικές εκπομπές και το καταλαβαίνεις και από το εξώφυλλο του δίσκου που απεικονίζει τη συγκεκριμένη κύματομορφή. Μετά λοιπόν από τα δύο λιγότερο δημοφιλή albums, το Suck It and See και το Humbug, σε σχέση με τα δύο πρώτα βέβαια, οι φίλοι μας αποφάσισαν να κάνουν ένα άλμπουμ για το οποίο θα παραμιλάει ολόκληρος ο κόσμος. Τα μισά από τα τραγούδια αυτού εδώ του άλμπουμ κυκλοφόρησαν και ως singles, και τι singles εδώ που τα λέμε είχαν χαλάσει κόσμο τότε. Do I Wanna Know, Are You Mine, Why You Only Call Me When You're High, One for the Road, Arabella, αλλά σχεδόν και όλα τα υπόλοιπα ήταν ενδυνάμει singles και ήταν και πραγματικά εξαιρετικά κομμάτια. Και πολύ περισσότερο τα αρκετά συναισθηματικά φορτισμένα Number One Party Anthem, το Mad Sounds, Fireside, αλλά και φυσικά και όλα τα υπόλοιπα, μην τα αναφέρω τώρα ένα-ένα. Ένα καθόλου εξαιρετικό άλμπουμ που οι πληροφορίες μου λένε ότι εξακολουθεί και πουλάει ακόμα σαν τρελό 10 χρόνια ακόμη μετά την κυκλοφορία του. Αυτό είναι το άλμπουμ των Arctic Monkeys που πραγματικά τάραξε τα νερά της τότε δισκογραφίας, της τότε μουσικής σκηνής, της τότε μουσικής βρετανικής σκηνής και γενικότερα της παγκόσμιας μουσικής σκηνής. Whatever people say I am, that's what I'm not. Πραγματικά απίστευτα σοφός τίτλος. Το ντεμπούτο άλμπουμ με τις πιο γρήγορες πωλήσεις στην ιστορία των βρετανικών charts. 363.735 αντίτυπα την πρώτη κιόλας εβδομάδα της κυκλοφορίας του. Την πρώτη κιόλας μέρα πούλησε 118.501 κομμάτια, περισσότερα από όλα τα υπόλοιπα που βρίσκονταν στο top 20 εκείνη την εβδομάδα. Το βρετανικό NME το ανακήρυξε το 5ο καλύτερο ντεμπούτο άλμπουμ όλων των εποχών, ενώ στα NME Awards της χρονιάς που κυκλοφόρησε ισοφάρισε το ρεκόρ των Strokes και των Oasis, κερδίζοντας 3 βραβεία για καλύτερο βρετανικό συγκρότημα, καλύτερο πρωτοεμφανιζόμενο συγκρότημα και καλύτερο τραγούδι για το I Bet You Look Good on the Dance Floor. Αμερικάνικο κοινό και κριτικοί δεν τζίμπησαν αντίστοιχα και έμειναν πιο επιφυλακτικοί σχετικά με το συγκρότημα και το ντεμπούτο τους άλμπουμ και δεν παρασύρθηκαν στο να υποδεχτούν μια ακόμα μπάντα του λεγόμενου British Invasion. Όχι βέβαια ότι ο δίσκος δεν γνώρισε και τεράστια επιτυχία και στην άλλη πλευρά του Ατλαντικού. Μουσικά τώρα, αυτό εδώ το άλμπουμ είναι ένα εκρηκτικό μείγμα garage rock, post-punk, brit pop, alternative rock έως και hard rock.
σε πολύ ανεβασμένες ταχύτητες, απίστευτα ζωντανό και νεανικό, δυναμικό, ποιοτικό και χωρίς να υπάρχει τίποτα πραγματικά περισσότερο να ζητήσεις για πρωτοεμφανιζόμενο group. Ο Alex Turner ως Master of Observation μέσα από τους στίχους του, που είναι κάτι σαν αφηγήσεις σε πρώτο πρόσωπο, πετυχαίνει στο μέγιστο βαθμό να κάνει capture τη νυχτερινή ζωή των νέων του Sheffield. Ειδικότερα σε κομμάτια όπως το I bet you look good on the dance floor, still take you home, you probably couldn't see for the lights but you're standing straight at me, και στο Dancing Shoes, ένα τραγούδι για αυτούς που όσο και αν το κρύβουν, όταν βγαίνουν θέλουν να τραβήξουν την προσοχή των υπολείπων. Ένα καθόλου εκπληκτικό άλμπουμ που έμελε να είναι σημείο αναφοράς για το κουαρτέτο από το Sheffield. Αυτά ήταν λοιπόν τα έως τώρα 7 άλμπουμς που έχουν κυκλοφορήσει οι Arctic Monkeys. Μην πάρεις και πολύ στα σοβαρά την σειρά με την οποία σου παρουσίασα τα άλμπουμς, γιατί πραγματικά και τα 7 μου αρέσουν πάρα πολύ, άσχετα με την όποια γκρίνια σου μετέφερα κατά τη διάρκεια του βίντεο. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάν το share σε κάποιους που μπορεί να τους ενδιαφέρει. Να είσαι καλά και σε περιμένω σε κάποιο άλλο βίντεο της σειράς Rank Machine.